Να σας καλωσορίσω και να σας εκφράσω τη μεγάλη μου χαρά που βρίσκομαι σήμερα εδώ για τα 30 χρόνια της Como. Είναι πραγματικά ένα success story, όχι μόνο για την Κεντρική Μακεδονία, αλλά θα έλεγα για όλη την Ελλάδα. Είναι αυτό το πρότυπο της επιχειρηματικής ανάπτυξης και προσπάθειας. Θα σταθώ στις εξαγωγές που κάνει και το πόσο σημαντικές είναι για την εθνική οικονομία. Η Como επιτελεί σημαντικό έργο στο πλαίσιο της κυκλικής οικονομίας. Η Como αποδεικνύει στην πράξη ότι καινοτομεί με το μοντέλο το επιχειρηματικό που έχει χαράξει τα τελευταία χρόνια. Να προσφέρετε και να τα παίρνετε πολλαπλάσια. 30 χρόνια. Ένα ταξίδι το οποίο μου άλλαξε τον τρόπο σκέψης. Ο κύριος Κώστας Γιοργαλής είναι σήμερα μαζί μας. Τα επόμενα 30 χρόνια να είναι πιο παραγωγικά. Ο κύριος Βασίλης Δερβίσης έκατσε δίπλα μου σαν να ήταν δικός μου άνθρωπος. Η πραγματική αξία της Como είναι οι άνθρωποι της.